Εκστρατεία ενημέρωσης με τίτλο «Οδηγείται αριστερά» διοργάνωσε σήμερα η Τροχέα και ο Ρωταριανός Όμιλος Ασπέλια για τους αλλοδαπούς οδηγούς. Η Τροχέα και ο Ρωταριανός Όμιλος Ασπέλια ανέλαβαν να υπενθυμίσουν στους ξένους οδηγούς, τουρίστες και μόνιμους κατοίκους ότι στην Κύπρο πρέπει να οδηγούν στην αριστερή λωρίδα. Μέλη του ομίλου βρέθηκαν στον χώρο των αφήξεων του αεροδρομίου Λάρνακας και στην πλατεία Αγίας Νάπας, όπου και διένυμαν ενημερωτικό υλικό σε 6 γλώσσες. Έχουν τυπωθεί χιλιάδες αυτοκόλλητες πλακέτες με την οδηγία «Οδηγείται αριστερά», που θα τοποθετούνται στο ταμπλό ή στο μπροστινό καθρεφτάκι του αυτοκίνητου. Σε δημοσιογραφική διάσκεψη στο αεροδρόμιο Λάρνακας, ο Διευθυντής της Τροχέας Αρχηγείου Αστυνομίας, Δημήτρης Δημητρίου, ανέφερε ότι η πρωτοβουλία του Ρωταριανού Ομίλου έχει ιδιαίτερη σημασία, καθώς τα τελευταία 5 χρόνια από τους 430 νεκρούς σε τροχαία ατυχήματα, οι 149 ήταν αλλοδαποί. Δυστυχώς η κατάσταση είναι ακόμη πιο τραγική φέτος, όπου από τους 48 νεκρούς που είχαμε από τροχαία δυστυχήματα, οι 18 ή ποσοστόν 37,5% ήταν αλλοδαποί. Οι αλλοδαποί αποδέχτηκαν με χαμόγελο την ενημέρωση της Τροχέας. 3 στα 10 τροχαία δυστυχήματα προκαλούνται από αλλοδαπούς που έχουν άγνοια του δεξιοτήμωνου συστήματος. Αυτό καταδεικνύει η έρευνα της αστυνομίας, σύμφωνα με την οποία τα 149 από τα 490 θύματα της ασφάλτου είναι αλλοδαποί. Ενημέρωση από την Αργυρός Μπανιώτου. Οδηγείται αριστερά ονομάζεται η εκστρατεία διαφώτισης αλλοδαπών που ξεκίνησε από το μεσημέρι ο Ρωταριανός Όμιλος Ασπέλια και το Αρχηγείο της Αστυνομίας με στόχο να σώσει ανθρώπινες ζωές. Από τους 430 νεκρούς σε τροχαία δυστυχήματα πέρυσι, οι 149 ήταν αλλοδαποί. Ο σκοπός της εκστρατείας είναι να επενθυμίζει στους ξένους οδηγούς, τουρίστες και μόνιμους κατοίκους Κύπρου να οδηγούν στα αριστερά, μια και η Κύπρος είναι από τις λίγες χώρες με αριστερή οδήγηση. Σύμφωνα με έρευνα που έγινε, οι αλλοδαποί αγνοούν το κυπριακό σύστημα οδήγησης. Οι αριθμοί για φέτος παρουσιάζουν απογοητευτικές ενδείξεις. Δυστυχώς η κατάσταση είναι ακόμη πιο τραγική φέτος, όπου από τους 48 νεκρούς που είχαμε από τροχαία δυστυχήματα, οι 18 ή ποσοστόν 37,5% ήταν αλλοδαποί. Χιλιάδες ενημερωτικά φυλάδια, τα οποία επεξηγούν σε 6 γλώσσες τα κυριότερα σημεία του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, διανεμήθηκαν το πρωί στο αεροδρόμιο Λάρνακας. Τα αυτοκίνητα ενοικίασης εφοδιάστηκαν με ειδικές πλακέτες. Αύριο η εκστρατεία ενημέρωσης θα πραγματοποιηθεί στην Αγία Νάπα.